Ελληνική εκδοχή τώρα τέτοιων οικισμών δεν υπάρχει ακόμα στην Ελλάδα. Έχουμε όμως ένα όραμα, αυτό το έχουμε σίγουρα. Και ένα τέτοιο όραμα παρουσιάζεται μέχρι την Κυριακή στην Τεχνόπολη. Είναι η Μικρόπολης, μια πόλη με εκπαιδευτικό χαρακτήρα που απευθύνεται σε παιδιά, με πολύ παιχνίδι και που θέλει να μάθει στα παιδιά όλα τα κόλπα για την περιβαλλοντική διαχείριση του σπιτιού τους και τους μοιεί επίσης τα μυστικά των ελληνικών αρωματικών. Τους ξαναγεί στα δάση αλλά και στην άγρια ζωή. 8 θεματικές γειτονιές, δεκάδες εκπαιδευτικά εργαστήρια και χιλιάδες μικροί επισκέπτες. Αυτή είναι η Μικρόπολης που για άλλη μια χρονιά άνοιξε τις πύλες της στην Τεχνόπολη στον Γκάζι και προσφέρει εκπαιδευτικές δραστηριότητες και παιχνίδια για σχολεία και οικογένειες. Στη Μικρόπολη, παιδιά και οι γονείς εκπαιδεύονται στο πώς να είναι κανείς ενεργός πολίτης ή, για να το θέσουμε πιο σωστά, πολίτης. Οπότε έχουμε θέματα όπως η προστασία του περιβάλλοντος, θέματα σχέσεων μέσα στην οικογένεια, οδικής ασφάλειας στο διαδίκτυο, με ένα φοβερό εργαστήριο θεατρικό που αφορά και στους γονείς για το πώς τα παιδιά τους θα είναι ασφαλείς στο ίντερνετ, αλλά και θέματα που έχουν να κάνουν με την υγιεινή διατροφή, μεταξύ πολλών άλλων. Καθώς το 2011 έχει οριστεί Διεθνές Έτος Δασών, φέτος τα εργαστήρια στην γειτονιά της φύσης εστιάζουν σε αυτά τα οικοσυστήματα. Τα παιδιά μαθαίνουν για τον φυσικό πλούτο της Ελλάδας, αλλά και για το πώς μπορούν να φέρουν στοιχεία αυτού μέσα στις πόλεις. Μαθαίνουν τα παιδιά πώς να φτιάξουν μια τεχνητή φωλιά, η οποία είναι και άμεσης χρησιμότητας, να την τοποθετήσουν και να έρθουν σιγά σιγά, και έχει λειτουργήσει ήδη, να έρχονται τα πουλιά σε κάποια γειτονιά που είχαν χαθεί. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο, ξεκινώντας από την αυλή του σχολείου, γιατί τους δίνουμε και σπόρους να φυτέψουν, να δημιουργήσουν σιγά σιγά χαμένες οάσεις μέσα στις πόλεις. Ωστόσο, η προστασία του περιβάλλοντος αφορά και την καθημερινότητά μας. Και γι' αυτό φέτος στην γειτονιά της οικογένειας η ΒΒΕ Ελλάς εκπαιδεύει τους μαθητές για το πώς μπορούν να πρασινίσουν τα σπίτια τους. Γιατί στο τέλος του εργαστηρίου τους ζητάμε να μας πούνε καθένα από αυτά τι θα άλλαζε στην καθημερινότητά του. Και είναι πολύ συγκινητικό όταν ακούμε ότι θα πω στον παππού να βγάλει το κλιματιστικό και να βάλουμε ανεμιστήρα. Θα πω στη μαμά να φυτέψουμε το μπαλκόνι. Και ευαισθητοποιούνται και μαθαίνουν και χαίρονται. Γενικά ήταν όλο το κομμάτι. Ήτανε παιχνίδι, ήτανε χαρά, γνώση. Η Μικρόπολη θα παραμείνει ανοιχτή μέχρι και την Κυριακή. Η μικρή Βάσο πάντως τη συνιστά άνετα. Παιδιά, πρέπει οπωσδήποτε να έρθετε στη Μικρόπολη. Κάπως έτσι αισιόδοξα κλείνουμε το πρώτο μέρος με την